Τώρα, από τις συνέπειες της κρίσης δεν θα μπορούσαν να γλιτώσουν ούτε οι ηθοποιοί. Πολλά μεγάλα ονόματα του θεάτρου και της τηλεόρασης αντιμετωπίζουν πλέον σοβαρά οικονομικά προβλήματα. Θα δείτε γνωστούς ηθοποιούς να μιλούν για την τεράστια ενεργεία στον κλάδο τους, αλλά και για τα χρήματα που τους οφείλουν. Θυμό και αγανάκτηση, όπου φτάσει να αισθάνονται ακόμα και μεγάλα ονόματα του θεάτρου και της τηλεόρασης εξαιτίας της οικονομικής κρίσης. Τα φέσια στον χώρο έχουν πιάσει τα βάνη μας, λέει ο καταξιωμένος ηθοποιός Κώστας Αρζόγλου, ο οποίος, όπως παραδέχεται, παραμένει απλήρωτος εδώ και 2 χρόνια. Το ότι από το πρωί μέχρι το βράδυ σκέφτομαι πώς θα τα καταφέρω με την τράπεζα, πώς θα τα καταφέρω από εδώ, πώς θα βολέψω από εκεί την εφορία, πώς θα πληρώσω το χαρέτσι, πώς θα δώσω τη ΔΕΗ, το ρεύμα. Ουσιαστικά όταν καταναλώνουμε γι' αυτό, δεν κάνουμε τη δουλειά μου. Περιμένουμε λεφτά καταρχήν. Έχω να πληρωθώ, είναι περίπου 2 χρόνια. Το κακό έχει παραγίνει, μας λέει ο δημοφιλής ηθοποιός. Το θέατρο παραμένει ένα καταφύγιο, μα δεν μπορεί να εξασφαλίσει στο 100% τα προστοζήν για έναν ηθοποιό και σε καμία περίπτωση βέβαια δεν σκέφτεται μετά από τόσα χρόνια να αλλάξει δουλειά. Δεν ξέρω να κάνω άλλη δουλειά. Και δεν πρέπει να κάνω άλλη δουλειά. Διεκδικώ τη δουλειά που έχω. Αυτή. Όχι να πάω να γίνω αγρότης ή να σερβίρω σε μπαρ. Δεν γίνεται αυτό. Αν η κατάσταση συνεχιστεί έτσι, οι ηθοποιοί που θα πληρώνονται θα μετρούνται στα δάχτυλα, μας λέει με μια δόση πίκρου χιούμορ ο Δημήτρης Πιατάς. Η κρίση του χώρου μας είναι συγκλονιστική. Τα νούμερα είναι γύρω στο 90%, δηλαδή είναι ένα 10% ηθοποιών οι οποίοι πληρώνονται και είναι μαχόμενοι. Οι υπόλοιποι ψάχνουν να βρουν τη δουλειά. Λυπάμαι που η χώρα περνάει μια τέτοιου είδους κρίση. Τελικά ο πλούτος μας είναι πνευματικός, γιατί παράγουμε τέχνη, και η φτώχεια μας είναι ηλική, γιατί πληρώνουμε και εμείς το ηλεκτρικό, το ρεύμα και μπαίνουμε και εμείς στα σούπερ μάρκετ. Τα μεγαλύτερα θύματα σε αυτόν τον ακήρυκτο πόλεμο της κρίσης είναι τα νέα παιδιά που ξεκινούν τώρα την καριέρα τους στην τέχνη και αναζητούν τρέχοντας από οντισιόν σε οντισιόν μια θέση στο όνειρό τους, έστω και αν τις περισσότερες φορές δουλεύουν τσάπα. Τα μεγαλύτερα θύματα αυτής της ιστορίας είναι οι νέοι ηθοποιοί, οι νέοι άνθρωποι που είναι πραγματικά σε απόγνωση και πραγματικά υφίστανται την πιο μεγάλη και βάρβαρη εκμετάλλευση. Είναι εντελώς άνεργοι, κάνουν άλλα επαγγέλματα που δεν έχουν καμία σχέση με το χώρο. Την ίδια δραματική κατάσταση βιώνουν και οι ηθοποιοί στα δημοτικά περιφερειακά θέατρα που από 3 παραστάσεις τον χρόνο με τα βίας πια ανεβάζουν μία, περιμένοντας μάταια στο ακουστικό την κρατική χρηματοδότηση. Τα περιφερειακά θέατρα πλέον δυσκολεύονται λόγω της μη χρηματοδότησής τους από το Υπουργείο Πολιτισμού, της καθυστερημένης ή της μειωμένης χρηματοδότησης για τον εκάστοτε Δήμο, δυσκολεύονται να παράξουν έργο. Στο αστυνομικό δελτίο και πάλι, στον ανακριτή απολογήθηκε σήμερα 17χρονος